Εντάξει, τώρα βλέπετε, έτσι. Ωραία. Είχαμε λοιπόν υπολογίσει τη σχέση που μας δίνει τη χαρακτηριστική τάση ρεύματος μιας διόδου. Φυσικά, όλα αυτά τους υπολογισμούς είχαμε κάνει θεωρώντας ότι έχουμε μια ιδανική δίωδο, άρα δεν είχαμε λάβει υπόψη μας αν έχουμε κάποια φαινόμενα που είναι ανεπιθύμητα βέβαια, τα οποία όμως μπορούν να συμβούν. Και ποια είναι αυτά τα φαινόμενα? Συγγνώμη. Λοιπόν, δεν λάβαμε καθόλου υπόψη μας αν έχουμε φαινόμενα επανασύνδεσης και γέννηση γενικά φορέων. Βασικά είχαμε κάνει την υπόθεση ότι οι φορείς περνάνε, έχουμε την περιοχή απογύμνωσης, εντάξει, η περιοχή αυτή λοιπόν που ήταν η περιοχή απογύμνωσης, η οποία είχαμε πει ότι ήταν περιοχή που στερείται ευκίνητων φορέων, δηλαδή δεν υπάρχουν ευκίνητοι φορείς εκεί μέσα. Και είχα την περιοχή, ξέρω εγώ, P και N, αντίστοιχα, και είχα υπολογίσει πόσο μεταβάλλεται η συγκέντρωση των φορέων κλπ. Με βάση τις προηγούμενες σχέσεις που είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, τώρα, για να δούμε λίγο τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Καταρχήν, είχαμε πει για το ανάστροφο ρεύμα κόρου, το ΙS, όταν είχαμε κάνει λοιπόν τη χαρακτηριστική της διόδου. Είχαμε δει λοιπόν ότι έχουμε άγι κατά τη μία φορά και κατά την άλλη διεύθυνση θεωρούμε ότι δεν άγει. Βασικά έχουμε ένα πολύ μικρό ρεύμα που είναι το ΙS, το ανάστροφο ρεύμα κόρου, το οποίο βασικά θεωρούμε ότι είναι ανεξάρτητο της πόλωσης και έχει μια σταθερή τιμή, την οποία επίσης είχαμε υπολογίσει. Εντάξει ως εδώ? Τώρα, υπάρχει κάποιο... Με ακούτε? Ναι, εντάξει. Ναι, συγγνώμη, σας ρωτάω, μου ξανά ξανά το μήνυμα ότι το δίκτυο δεν είναι εντάξει, οπότε γι' αυτό ρωτάω συνέχεια. Λοιπόν, προχωράω εγώ τώρα. Επειδή έχει τύχει και σαν τους συναδέλφους να μιλάνε και ξαφνικά να μιλάνε με όλους χωρίς να ρωτάνε και μετά να ανακαλύψουν ότι είχε κοπεί, γι' αυτό ρωτάω συνέχεια. Από την ευκαιρία, πριν ξεκινήσουμε, μπορεί κάποιος να μου πει το έτος, πότε σταματάει φέτος? Το εξάμηνο, συγγνώμη, το έτος. Ξεκινάμε εξεταστική 8 Φεβρουαρίου. 8 Φεβρουαρίου, αλλά έχουμε και μια εβδομάδα κενή, μάλλον προφανώς, αλλά τέλη Ιανουαρίου θα είναι, μέχρι τέλος Ιανουαρίου θα είναι δηλαδή, από εκεί υποθέτω, τα μαθήματα. Εντάξει, θα το δω και θα το ρωτήσω τέλος πάντων, γραμματεία. Απλά για να κάνω κάποιο προγραμματισμό των μαθημάτων, πώς θα πάνε. Από τώρα σας λέω βασικά ότι στις 22 του μήνα, 22 είναι Τρίτη νομίζω, έτσι. Είναι Τρίτη μάλλον. Ναι, Τρίτη είναι. Ωραία. Δεν θα έχουμε μάθημα στις 22 γιατί έχω κάποια υποχρέωση. Και άρα δηλαδή, βασικά μας μένει αυτή, την επόμενη εβδομάδα. Για πριν τα Χριστούγεννα, εντάξει. Ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα αν υπάρχουν κάποια φαινόμενα τα οποία αποκλείουν τη συμπεριφορά της διόδου από την ιδανική συμπεριφορά που περιμένουμε να έχει. Καταρχήν, να δούμε τι συμβαίνει με το ανάστροφο ρεύμα κόρου, το ΙS. Το οποίο εμείς θεωρούμε ότι είναι σταθερό. Μπορούμε να είμαστε σε μια κατάσταση να πάμε να φτιάξουμε μια δίωδο, να τη χαρακτηρίσουμε για να δούμε τελικά ότι έχει μια τέτοια χαρακτηριστική. Δηλαδή το ανάστροφο ρεύμα κόρου είναι αρκετά μεγάλο και αυξάνεται με την αύξηση της πόλωσης. Εντάξει, δεν εννοώ φυσικά όπως στο προηγούμενο σχήμα ξαφνικά να έχω μια κατάρρευση, αυτό το σχήμα, εννοώ ότι έχω μια τέτοια μεταβολή. Δηλαδή η μεταβολή σχεδόν σαν να άγει όπως, σε μικρότερες τάξεις μεγέθους βέβαια, όπως άγει στην ορθή πόλωση. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση
συμβαίνει το εξής, ότι το υλικό μου είναι προφανώς αυτό που λέμε έχω φτιάξει κακό υλικό. Δηλαδή το υλικό μου χαρακτηρίζεται από μια μεγάλη συγκέντρωση παγίδων ή ενεργειακών καταστάσεων μη επιτρεπτών. Για να θυμόμαστε, να μου πει κάποιος τι λέμε παγίδες σε ένα ημιαγωγό. Το έχουμε ξανακούσει σαν έκφραση. Είναι ουσιαστικά κάποιες ατέλειες, ας πούμε, στο υλικό, οι οποίες είναι ενεργειακές καταστάσεις όπου, για παράδειγμα, τα ηλεκτρόνια μπορούν να πάνε στο ενεργειακό χάσμα. Πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά. Δηλαδή, όταν μιλάμε για ένα ιδανικό ημιαγωγό, θεωρούμε ότι ανάμεσα στη ζώνη αγωγημότητας και στη ζώνη σθένους, που είναι το απαγορευμένο χάσμα σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, εδώ μέσα δεν υπάρχουν παγίδες, δεν υπάρχουν ενεργειακά επίπεδα. Εντάξει. Είναι κενή στάθμη και έχω το ενεργειακό χάσμα, το εG, τέλος πάντων. Εντάξει. Τώρα όμως ο ίδιος ο ημιαγωγός, όπως είναι κατασκευασμένος, μπορεί να έχει ατέλειες. Δηλαδή, γιατί όταν λέω ατέλειες, μια απλή περίπτωση, ας πούμε, όπως ζωγραφίζω το πυρίτιο, τα χεράκια του, ας πούμε, έτσι, πώς είναι τα άτομα, εντάξει, μπορεί ξαφνικά να είναι σπασμένος κάποιος δεσμός. Άρα λοιπόν σημαίνει λίγο πολύ ότι μπορεί να έχω μέσα στο πλέγμα κάπου να λείπει. Δηλαδή εδώ, ας πούμε, έστω ότι λείπει αυτό το άτομο, π.χ. Έχω εδώ τα άλλα άτομα και εδώ το έχω κενό. Άρα έχω μια κενή θέση. Εντάξει, όπως ζωγραφίζω τα υπόλοιπα, λοιπόν, τα χεράκια, ας το πούμε έτσι. Έχω σπασμένους δεσμούς. Δηλαδή, λίγο πολύ, μια ατέλεια μπορεί να είναι μιλάμε για σημειακές ατέλειες αυτή τη στιγμή, θέσεις που λείπουν, που θα έπρεπε να είναι κατηλημμένες και δεν είναι, ας πούμε. Ή θέσεις που μπορεί να έχω ένα ξένο άτομο, ας πούμε, μπορεί να έχει μπει μια πρόσμιξη και να δημιουργήσει αντίστοιχα μια ατέλεια. Γενικά, μέσα στο ενεργειακό χάσμα, λοιπόν, μπορεί να έχω κάποιες τέτοιες καταστάσεις, κάποια τέτοια επίπεδα, τα οποία τα λέμε μάλιστα και βαθιά ενεργειακές στάθμες, γιατί δεν είναι κοντά στη ζώνη αγωγημότητας, κοντά στη ζώνη σθένους, οι οποίες είναι ανεπιθύμητες. Επιθυμητές υπάρχουνε? Θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε τους δότες, για παράδειγμα, ως επιθυμητές ατέλειες. Ακριβώς. Επιθυμητές προσμίξεις, βασικά. Εκεί βάζουμε εμείς ένα ξένο σώμα, ένα ξένο άτομο, τέλος πάντων, ξένα άτομα, και είναι αυτά που είναι επιθυμητά. Και έχω, ας πούμε, εδώ μπορεί να έχω, αν είναι τύπου, να έχω ένα εF, ας πούμε, ή αντίστοιχα μπορεί να έχω ένα εF, αν είναι P τύπου. Εντάξει. Δεν μιλάω λοιπόν για αυτά τα επίπεδα, που αυτά είναι επιθυμητά επίπεδα, τα δημιουργώ επίτηδες για να αλλάξω τις ιδιότητες του ημιαγωγού, αλλά μιλάμε για επίπεδα τα οποία μπορεί να υπάρχουν πιο βαθιά, δηλαδή πιο κοντά στο μέσον, στο εFi, ας πούμε, που είναι το μέσον, πιο κοντά, και ονομάζονται βαθιά επίπεδα, τα οποία είναι ανεπιθύμητα και οφείλονται γενικώς στην κατασκευή του ημιαγωγού. Εντάξει. Και γενικά θα θέλω να φτιάξω μια διάταξη. Άρα λοιπόν μπορεί να έχω ένα επίπεδο, μπορεί να έχω δηλαδή μια παγίδα π.χ. που να θέλει να συλλαμβάνει ηλεκτρόνια, ή μια παγίδα που να συλλαμβάνει οπές. Γενικά δηλαδή μπορεί να έχω καταστάσεις που έχουν την τάση να συλλαμβάνουν εφορίες, γι' αυτό ονομάζονται και παγίδες. Εντάξει. Τώρα, εμείς είχαμε πει πριν ότι στην περιοχή απογύμνωσης θεωρούμε ότι δεν υπάρχουν ευκίνητοι φορείς. Έχουν φύγει όλοι. Εντάξει. Αν κάνω λοιπόν μια ανάστροφη πόλωση, μπορώ να δημιουργήσω ζεύγη ηλεκτρονίων οπών μέσα στην περιοχή απογύμνωσης. Οπότε ξαφνικά έχω επιπλέον φορείς. Οι οποίοι φορείς θεωρητικά δεν υπήρχαν. Συγγνώμη, ένα λεπτό.
Με συγχωρείτε, επανέρχομαι. Λοιπόν, που είχαμε σταματήσει. Μέσα λοιπόν, ωραία. Συνεχίζω λοιπόν ότι μέσα στην περιοχή απογύμνωσης μπορεί να δημιουργηθούν λοιπόν φορείς, δηλαδή ηλεκτρόνες γιοπές, οι οποίες προφανώς αυτοί οι φορείς, εφόσον υπάρχει ένα πολύ ισχυρό πεδίο που είναι το ανάστροφο, την ανάστροφη πόλωση το έχουμε δημιουργήσει, προφανώς θα συνεισφέρουν και αυτές το ρεύμα θα αρχίσουν να κινούνται όπως το πεδίο. Άρα δηλαδή θα προστίθενται στους ίδιους φορείς, δηλαδή στο ρεύμα κόρου. Και θα έχω πέρα από το ΙS, θα έχω μια πλέον συνιστόσα που είναι το ρεύμα γέννηση, το generation, το ΙG. Άρα δηλαδή πλέον το Ι αυτό που έχω στο σχήμα μου δεν είναι αυτό μόνο το ρεύμα, αλλά προστίθεται ένα ρεύμα που οφείλεται στη γέννηση των φορέων αυτών που προέρχονται από τις διάφορες παγίδες. Εντάξει. Άρα ένα μέτρο να δω την ποιότητα της δομής που έχω κάνει είναι να δω αντίστοιχα πώς συμπεριφέρεται σε ανάστροφη πόλωση. Και αυτό φαίνεται πάρα πολύ όταν κάνω τις χαρακτηριστικές, επειδή το ρεύμα κόρου είναι ανεξάρτητο της πόλωσης, έχει μια σταθερή τιμή, θα είναι σταθερό. Αν δω λοιπόν ότι υπάρχει ένα ρεύμα που είναι μεγαλύτερο και το οποίο αρχίζει να αυξάνεται με την πόλωση, αυτό σημαίνει αμέσως ότι είναι η συνιστόσα αυτή του ρεύματος γέννησης, άρα το συνολικό ρεύμα, το ανάστροφο, μπορώ να το πω λοιπόν ότι είναι το ΙR, το reverse, εντάξει, με ανάστροφη πόλωση, είναι το άθροισμα του ρεύματος κόρου και του ρεύματος λόγω γέννησης φορέων μέσα από τις παγίδες. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να εξετάσω, αν κάνω δηλαδή γραφική παράσταση του λογάριθμου Ι σε αναρτήσεις της τάσης, που θα είναι αντίστοιχα μια γραμμή, ας πούμε, θα μπορώ να πάρω πληροφορίες κατά πόσον έχω και ρεύμα γέννησης, δηλαδή έχει μια αρκετή εξάρτηση. Εντάξει. Τώρα, ένας άλλος παράγοντας που επηρεάζει επίσης τη χαρακτηριστική είναι στην ορθή πόλωση. Στην ορθή πόλωση λέμε πλέον ότι ενώ στην ανάστροφη πόλωση δεν έχουμε πλέον φορείς που να πηγαίνουν από τη μια περιοχή στην άλλη. Εντάξει. Είναι μόνο ότι γεννιέται στην περιοχή απογύμνωσης, ας το πούμε έτσι, λόγω παγίδων κλπ. Και όλο είναι το ανάστροφο ρεύμα κόρου. Στην ορθή πόλωση περνάνε επιπλέον φορείς από την περιοχή απογύμνωσης. Και τα ηλεκτρόνια πάνε από το N στο P, οι ΟΠΕΣ από το P πάνε στο N. Άρα δηλαδή υπάρχει μια παρουσία επιπλέον φορέων στην περιοχή απογύμνωσης. Συμφωνούμε όλοι σε αυτό? Αφού περνάνε από εκεί. Μπορείτε να το ξαναεξηγήσετε αυτό? Ναι, λέω ότι όταν έχω ορθή πόλωση, λέμε ότι έχουμε μεταφορά φορέων από τη μία περιοχή στην άλλη. Άρα λοιπόν ξεκινάνε ηλεκτρόνια από την περιοχή N και πάνε στην περιοχή P, όπου είναι φορείς μειονότητας και βρήκαμε τη σχέση αυτή εδώ που γράψαμε. Δηλαδή χαρακτηριζόμαστε αυτή εδώ τη σχέση. Ανάλογα με την πόλωση έχω, αντίστοιχα υπάρχει ένα ρεύμα. Άρα στην περιοχή απογύμνωσης περνάνε φορείς. Καταλαβαίνω τώρα? Υπάρχει δηλαδή παρουσία φορέων. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Αφού υπάρχει παρουσία φορέων στην περιοχή απογύμνωσης, επίσης λοιπόν θα υπάρχει μεγάλη πιθανότητα κάποιοι αυτούς τους φορείς να επανασυνδεθούν. Εντάξει, δηλαδή να βρουν ένα ηλεκτρόνιο μειοπή με ηλεκτρόνιο και να επανασυνδεθούν. Να χαθούν δηλαδή λόγω επανασύνδεσης κάποιοι φορείς. Τότε θα πρέπει να φύγουν κάποιοι άλλοι φορείς από την περιοχή P, τις περιοχές P και N αντίστοιχα, για να πληρώσουν αυτή την απώλεια. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα έχω κάποιους επιπλέον φορείς που θα έχει όμονους φορείς τέλος πάντων στη μονάδα του χρόνου, και τότε θα έχω βάλει ένα ρεύμα που θα είναι το ρεύμα επανασύνδεση, recombination. Θα έχω λοιπόν ένα ρεύμα επιπλέον του ρεύματος που υπάρχει. Δεν πρόκειται να μπούμε στη διαδικασία να γράψουμε σχέσεις για την ολόκληρη ανάλυση κλπ. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι υπάρχει αυτό το ρεύμα επανασύνδεσης αντίστοιχα θα έχει ένα γιώτα που θα είναι ένα καινούριο γιώτα, ας πούμε το προηγούμενο. Όχι, συγγνώμη, αυτό που το έκανα εδώ πέρα το έκανα λάθος. Δεν είναι με το... Γιατί γιώτα είχαμε ορίσει το reverse current. Εντάξει. Θα έχω λοιπόν ένα γιώτα, μια σχέση που μπορεί να είναι το γιώτα, ας το γράψουμε με μικρό,
θα γίνει εκθετικό ε επί β δια 2 καπατάφ. Θα έχω μια τέτοια δηλαδή συνεισφορά με ένα συντελεστή 2 που θα οφείλεται στο ρεύμα, θα οφείλεται στο ρεύμα λόγω επανασύνδεσης φορέων. Άρα συνολικά, εκεί που θέλω να καταλήξω, είναι ότι η ιδανική σχέση αυτή που έχουμε γράψει εδώ πέρα, που ισχύει στην ιδανική δίωδο, στην πραγματική δίωδο πλέον, θα πρέπει να αλλάξει λίγο και να την βάλουμε, ξέρω, το Ι κάνει το ΙS, ας το πούμε πάλι ΙS, αλλά μπορεί να έχει μια διαφορά από το ιδανικά υπολογισμένο και να είναι εκθετικό ε επί β δια νη καπατάφ, να βάλω δηλαδή ένα συντελεστή νη, που είναι ο συντελεστής ποιότητας βασικά που λέμε, εντάξει, αυτή η παράμετρος, συντελεστής ιδανικότητας ή ποιότητας όπως θέλουμε, και ο οποίος μπορεί να πάρει τιμές, αυτό το n, από 1 έως 2. Προφανώς 1 σημαίνει ότι είμαι στην ορθή, κοντά στην ιδανική δίωδο. Εντάξει, όταν πλησιάζει προς το 2, σημαίνει τότε ότι έχω μεγάλη συνεισφορά από ρεύμα επανασύνδεσης. Γενικά, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι αν έχουμε μεγάλες πολλώσεις, το ρεύμα προφανώς θα πλησιάζει το νη θα πλησιάζει την τιμή 1. Εντάξει, δηλαδή θα έχω τις χαρακτηριστικές της ιδανικής διόδου. Όταν είμαι στις πολύ μικρές ορθές πολλώσεις, τότε το νη θα πλησιάσει το 2, γιατί πλέον τότε η επίδραση, εφόσον έχω μικρές πολλώσεις, η επίδραση του ρεύματος λόγω της επανασύνδεσης κυριαρχεί, ας το πούμε έτσι. Εντάξει, έγινε σαφές? Γενικά λοιπόν η χαρακτηριστική μιας πραγματική διόδου είναι αυτή, η οποία όμως είπαμε ότι ειδικά τις διόδους που πιο πολύ αυτό ενδιαφέρει, αυτές οι σχέσεις ενδιαφέρουν όταν πάμε να κάνουμε πειραματικές νέες διατάξεις και προσπαθούμε να δούμε την ποιότητα που έχουν, κάτι τέτοιο. Όταν πάμε να πάρουμε μια δίωδο πλέον του εμπορίου, προφανώς έχουν λυθεί αρκετά θέματα και για το υλικό και οι προσμίξεις πώς γίνονται κλπ, οι κατανομές κλπ. Οπότε στις τάσεις που χρησιμοποιούμε στα κυκλώματα δεν έχω πρόβλημα. Δηλαδή μπορώ να πω ότι έχω την ιδανική έκφραση. Εντάξει. Όμως εμείς επειδή μελετάμε γενικά μια επαφή PN, η οποία μπορεί να είναι σε οποιοδήποτε υλικό, σε οποιοδήποτε ημιαγωγό, γι' αυτό πρέπει να λάβουμε υπόψη μας και αυτά τα φαινόμενα όταν βλέπουμε ότι ξεφεύγουμε από την ιδανική κατάσταση, να ξέρουμε πού οφείλεται. Εντάξει, έχουμε κάποια ερώτηση? Προφανώς όλες αυτές τις διαδικασίες, αν λάβουμε υπόψη τη θεωρία επανασύνδεσης, το οποίο έχετε κάνει, Shockley Hall, γίνουν οι αναλυτικές σχέσεις, αλλά δεν μας ενδιαφέρουν στα πλαίσια. Αυτό που μιλάμε εμείς τέλος πάντων είναι λεπτομέρειες που απλώς θα μας βαρύνουν με τύπους, τους οποίους δεν θα θυμόμαστε έτσι κι αλλιώς. Γενικά αυτό που θυμόμαστε είναι ότι η βασική σχέση είναι αυτή. Υπάρχει λοιπόν ο συντελεστής ιδανικότητας και κρίνω αντίστοιχα αν η διοδός μου πλησιάζει την ιδανική, πόσο την πλησιάζει. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο πριν προχωρήσω? Στην ορθή πόλωση είπατε ότι λόγω της επανασύνδεσης αυξάνεται το ρεύμα ή μειώνεται? Όχι, λέω επειδή υπάρχει επανασύνδεση, τότε επειδή πρέπει να υπάρχει ισορροπία, θα πρέπει να εγχυθούν επιπλέον φορείς από κάθε περιοχή. Από την περιοχή, ας πούμε, ο ΠΕΣ, ξέρω εγώ, από την περιοχή Π, ηλεκτρών την περιοχή Νη. Άρα θα έχω και επιπλέον φορείς που θα συνεισφέρουν στο ρεύμα. Εντάξει. Άρα θα υπάρχει ένα ρεύμα που θα οδηγήσει δηλαδή το ρεύμα αυτό επανασύνδεση οφείλεται στους επιπλέον φορείς που φεύγουν από τις περιοχές και πάνε αντίστοιχα συνεισφέρουν, ας πούμε, στο συνολικό ρεύμα ορθής πόλωσης. Και αυτό βασικά έχει να κάνει ότι αν κάνουμε τη γραφική παράσταση, όπως σας είπα πριν, να κάνουμε το λογάριθμο του Ι ή του J αντίστοιχα από το J σε αρτήσιο του β δια κ, εντάξει, που θα είναι μια γραμμή. Εδώ λοιπόν, ανάλογα με η κλίση της γραμμής, θα μπορούσε να μου δώσει γενικά
Δηλαδή, αν είναι μονάδα η κλίση, τότε είμαι στην νοική περίπτωση. Αν πάει, ξέρω εγώ, στο ενδεύτερο, θα έχω μια τέτοια διαφορετική κλίση. Τώρα, συγγνώμη, το έκανα σχεδόν παράλληλο, δεν είναι παράλληλο, το έκανα λάθος. Θα έχω ένα πιο μεγάλο γιώτα, ας το πούμε, R0, ας πούμε. Εντάξει, γι' αυτό ας το πω JS, JR0. Από την κλίση αυτή θα μπορώ να δω πόσο φεύγει. Αυτό, ας πούμε, έχει μια κλίση περίπου το μισό, αν έχω το ρεύμα επανασύνδεσης. Το άθροισμά του αυτό θα μου δώσει, ας πούμε, το συνολικό ρεύμα. Εντάξει, που θα είναι δηλαδή ένα τέτοιο, ας το πούμε έτσι. Ωραία. Σταματάμε λοιπόν αυτό να προχωρήσουμε σε μια άλλη παρατήρηση, που είναι ποια είναι η επίδραση της θερμοκρασίας τώρα, που είναι επίσης κάτι που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, στην επαφή PN. Ξαναγράφω τη σχέση με την αίθουσα τώρα που ξαναχρειάζομαι. Το J λοιπόν κάνει JS. Πολλές φορές το λέω γιώτα. Ας το κάνω γιώτα καλύτερα. Μπερδευόμαστε. Το γιώτα λοιπόν κάνει γιώτα S. Ξανά exponential. Και αντίστοιχα γράψω την άλλη το J με την πυκνότητα ρεύματος. Όπου το JS, θυμόμαστε με τι είναι ίσο. Αυτό πρέπει να το μάθουμε, έτσι. DNI, δηλαδή όλα που είναι είναι το DNI, NIP, LN, συν αντίστοιχα DP, έχει μια μεγάλη συμμετρία από ό,τι μπορεί να το θυμόμαστε. Λοιπόν, έχουμε τις εκφράσεις που μας δίνουν το ρεύμα, η πυκνότητα ρεύματος στο πάνω, συναρτήσει τις τάσεις. Βλέπουμε να έχουμε επίδραση της θερμοκρασίας. Για να δούμε τι περιμένουμε κιόλας. Περιμένω, μ' ακούτε? Δεν έχουμε εξάρτηση από τη θερμοκρασία. Ορίστε. Στο εκθετικό έχουμε εξάρτηση. Άρα λοιπόν βλέπουμε καταρχήν ότι έχουμε τη σχέση αυτή που, στο ρεύμα ορθής πόλωσης, που είναι μια εκθετική εξάρτηση α, δηλαδή το α δια κάπα περιέχει μέσα τη θερμοκρασία. Άρα λοιπόν αμέσως βλέπω ότι θα έχω όντως μια επίδραση θερμοκρασίας. Και όντως, αν κάνω τη γραφική παράσταση σε ορθή πόλωση, τώρα, ας το κάνουμε συνολικά και σαν άστροφη πόλωση, θα δω δηλαδή ότι θα υπάρχει μια τέτοια σχέση. Δηλαδή με την αύξηση της θερμοκρασίας θα πηγαίνουν αυτά, θα πηγαίνουν προς τα εκεί. Θα χρειάζομαι, για να πάρω το ίδιο ρεύμα, μικρότερη τάση. Πώς αυξάνεται η θερμοκρασία για να καταλήξω στο ρεύμα. Τόσο λιγότερη τάση λοιπόν ορθή πόλωση θα απαιτείται για να πάρουμε το ίδιο ρεύμα της διόδου. Εντάξει. Δηλαδή αν έχω μια σταθερή τάση, το ρεύμα αντίστοιχα θα αυξάνεται όσο αυξάνεται η θερμοκρασία. Σε ανάστροφη πόλωση υπάρχει επίδραση, που εκεί έχω μόνο το ρεύμα ΙS. Θα εξετάσω δηλαδή ποιος είναι ο τύπος που μου δίνει το JS. Από τη σχέση αυτή που μου δίνει το JS βλέπω μέσα ότι έχω τον IP0, έχω το PN0, όλα αυτά βασικά εξαρτώνται αντίστοιχα από τι? Από τον IJ
στο τετράγωνο. Με αυτά που έχετε μάθει ήδη. Ήδη ξέρετε. Το νι-γιότ, η συγκέντρωση των ενδογενών σημειαγωγού, έχει εξάρτηση από τη θερμοκρασία. Τα έχετε ήδη μελετήσει. Δεν το θυμάστε? Ευκαιρία λοιπόν να το κοιτάξετε. Εγώ μπορούσα να το πω τώρα εδώ πέρα, ότι έχουν πολύ ισχυρή εξάρτηση από τη θερμοκρασία, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι έχει το εκθετικό που είδαμε πριν στην ορθή πόλωση. Εντάξει, προφανώς βέβαια εξάρτηση από τη θερμοκρασία έχουν και συντελεστές. Αυτοί οι συντελεστές διάχυσης. Όμως αυτοί θεωρούμε ότι έχουν πολύ μικρότερη εξάρτηση, μπορούμε να τους θεωρήσουμε ότι είναι σχεδόν σταθεροί. Εντάξει. Άρα η συγκέντρωση των προσμίξεων νη και π αντίστοιχα, άρα, που εξαρτώνται από το νιάι, έχουν πολύ ισχυρή εξάρτηση από τη θερμοκρασία, που σημαίνει αντίστοιχα λοιπόν ότι το ανάστροφο πνεύμα κόρου θα εξαρτάται πάρα πολύ από τη θερμοκρασία. Εντάξει, πολύ μεγάλη εξάρτηση. Και όντως, δηλαδή θα αυξάνει κατά πολύ περισσότερο από ότι θα αυξάνεται το ρεύμα, δηλαδή από ότι, μάλλον η επίδρασή του είναι πολύ μεγαλύτερη από ότι είναι η επίδραση του ρεύματος της πόλωσης. Δηλαδή αν θέλω να το κάνω σχηματικά, εντάξει, προσέξτε, δεν είναι η ίδια κλίμακα, ας το κάνω ξεχωριστά, γιατί αν το βάλω έτσι θα φανεί ότι είναι η ίδια κλίμακα. Έχουμε λοιπόν ορθή πόλωση και ας κάνω την ανάστροφη πόλωση ξεχωριστά σε ένα σχήμα. Αν θεωρήσω λοιπόν ότι αυτό είναι μια θερμοκρασία, όσο αυξάνει τη θερμοκρασία, θα έχω πολύ μεγαλύτερη αύξηση του ανάστροφου ρεύματος. Θα έχω μια τέτοια επίδραση. Άρα συνολικά βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ είναι μια αύξηση της θερμοκρασίας, έτσι. Αύξηση του τάφου λοιπόν. Βλέπουμε λοιπόν συνολικά ότι όντως η θερμοκρασία επηρεάζει τη χαρακτηριστική, γιατί επηρεάζει τόσο το ανάστροφο ρεύμα κόρου, όσο και το εκθετικό, στο οποίο υπάρχει μέσα, που είναι το εβα διακαβατάφ. Δηλαδή υπάρχει αυτό που βλέπουμε κατευθείαν τον τύπο και το αναμένουμε, αλλά υπάρχει και κρυμμένο μέσα στην εξάρτηση του ρεύματος κόρου από τη θερμοκρασία. Εντάξει, θέλουμε κάτι να ρωτήσουμε πριν προχωρήσω? Και για να τελειώσουμε το κεφάλαιο της διόδου PN, δεν πρόκειται να μιλήσουμε για κυκλώματα, να δούμε τι γίνεται. Πριν έκανα μια χαρακτηριστική, είχα πει λοιπόν, έχουμε άγιοι στη μία διεύθυνση, δεν άγιοι στην άλλη διεύθυνση, αλλά παρατηρούμε ότι αν φτάσουμε σε μία, αρχίζουμε λοιπόν και αυξάνουμε την ανάστροφη πόλωση, κάποια στιγμή τι θα δούμε? Δούμε αυτό το σχήμα. Τι σημαίνει αυτό το σχήμα? Πώς το καταλαβαίνουμε, πώς το έχουμε μάθει? Κατάρρευση της διόδου. Κατάρρευση της διόδου. Η διόδος όταν λοιπόν υπάρχει μια μεγάλη ανάστροφη τάση πόλωσης, μετά από κάποιο όριο αυξάνεται απότομα, τη βλέπουμε ότι αυξάνεται απότομα το ρεύμα. Και η δίωδος θα καεί. Εντάξει, φτάνουμε λοιπόν στην τάση κατάρρευσης. Που είναι, ας πούμε, η τάση αυτή κάποια τιμή, ας πούμε. Βέβαια, εμείς έχουμε συναντήσει κάπου, έχετε ήδη συναντήσει στην ηλεκτρονική, κάποιες διόδους οι οποίοι δουλεύουν σε αυτό το σημείο χωρίς να καίγονται. Ποιες είναι αυτοί οι διόδοι, θυμάστε? Η Zener. Η Zener, γι' αυτό ακριβώς το λέμε και Zener αυτό αντίστοιχα. Εντάξει. Είναι δίωδοι Zener, οι οποίες βασικά χρησιμεύουν στο να δουλεύουν σχεδόν υπό ανάστροφη πόλωση για να εξασφαλίζουν αυτό. Σε αυτή την περιοχή, συγγνώμη, κάνουμε τζουριά στη στιγμή. Ας το σβήσω.
Είναι κατάλληλα κατασκευασμένες λοιπόν για να έχω σε ένα σταθερό δυναμικό Βεζένερ, μια απότομη αύξηση της θερμοκρασίας, του ρεύματος, χωρίς να καταστραφεί η δίοδος. Ποια είναι τα φαινόμενα λοιπόν αυτά? Μάλλον σε ποια φαινόμενα οφείλεται αυτή η κατάρρευση μιας απλής διόδου ή η εφαρμογή αντίστοιχα στη δίωδο Ζένερ? Τα φαινόμενα είναι δύο. Το ένα είναι το φαινόμενο Ζένερ, από εκεί πήρε και η δίωδος το όνομά της, και το άλλο το φαινόμενο χιονοστιβάδος. Δεν ξέρω γιατί το γράφω τώρα, εντάξει. Λοιπόν, το φαινόμενο Ζένερ τι είναι? Είναι βασικά ότι φτιάχνω μια συγκεκριμένη κατασκευή. Τι γίνεται? Έχουμε επαφές PN με πολύ μεγάλη συγκέντρωση φορέων. Οπότε, όταν πάω σε μια ανάστροφη πόλωση ισχυρή, ξαφνικά μπορώ να προσπαθήσω να κάνω μια ζωγραφιά, έχω λοιπόν φτάσει σε ένα πολύ μεγάλο φραγμό δυναμικού, από ότι αυτή είναι η ζώνη εψιλον-σε, η ζώνη αγωγημότητας, αυτή εδώ, η ζώνη από εδώ και πάνω, και ας κάνω και το εψιλον-β. Εδώ λοιπόν έχω εψιλον-σε, εδώ εψιλον-β. Είναι έτσι κατασκευασμένες. Αντίστοιχα λοιπόν εψιλον-β, εψιλον-σε. Που βλέπω ότι έχω ένα τεράστιο φραγμό δυναμικού, μαζί με την πόλωση προφανώς. Εντάξει, αυτό το β λοιπόν. Είναι πολύ ψηλό, άρα για να περάσουν φορείς από τη μία περιοχή στην άλλη δεν μπορούν να περάσουν, είναι πάρα πολύ ψηλό αυτό ο φραγμός δυναμικού. Εντάξει. Άρα τι γίνεται, εδώ που είναι το VBI CVR, τότε πώς δικαιολογείται ότι ξαφνικά αυξάνει το ρεύμα? Μπορείτε να φανταστείτε, το έχετε ποτέ ακούσει? Προσέξτε, ναι, δυνατά να σας ακούσω. Μέσω κρούσεων, ότι σπάνε μετά περαιτέρω μειοπολικοί δεσμοί. Όχι, μέσω κρούσεων έχουμε ένα άλλο φαινόμενο, που είναι το φαινόμενο χιονοστιμάδος. Εδώ αυτό που έχουμε βασικά είναι ότι λόγω κατασκευής, αυτό που παρατηρούμε είναι ότι δημιουργείται μια πολύ στενή περιοχή ανάμεσα στη ζώνη στένους και ζώνη αγωγημότητας. Προσέξτε λίγο, εδώ δηλαδή από αυτή την περιοχή, να πω ότι μπορώ να προχωρήσω, να περάσουν οι φορείς, επειδή αυτή η περιοχή είναι πάρα πολύ στενή, με φαινόμενο σύραγγος. Το φαινόμενο σύραγγος είναι αυτό δηλαδή που περνάω σαν περνάω με σύραγγα, δηλαδή μπορεί να περάσει ένα ηλεκτρόνιο έτσι, αντίστοιχα μία οπή προς τα εκεί. Όχι, δηλαδή δεν πηδάνε τα ηλεκτρόνια έτσι να πάνε φορείς και να κατέβουν, περνάνε τη διαχωριστική την περιοχή απογύμνωσης με φαινόμενο σύραγγος. Το φαινόμενο σύραγγος. Και αυτό λοιπόν δημιουργείται, αν δημιουργηθεί και τέτοια δομή όπως την έχω εδώ πέρα σχεδιάσει, που είναι πολύ στενή η περιοχή ανάμεσα στην περιοχή P και στην περιοχή N. Άρα λοιπόν έχω ένα άλλο φαινόμενο που είναι το φαινόμενο σύραγγος, που με αυτόν τον τρόπο κατευθείαν λοιπόν περνάνε από τη ζώνη στένους στη ζώνη αγωγημότητας, και με αυτόν τον τρόπο έχω ξαφνικά την αύξηση αυτή που βλέπω του ρεύματος. Διότι προφανώς δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει να περάσουμε όλο αυτό το φραγμό που είναι πάρα πολύ μεγάλος. Μιλάμε για μεγάλο φραγμό δυναμικού πλέον, μεγάλη διαφορά δυναμικού μέσα στη μία περιοχή και στην άλλη. Εντάξει. Ένα λοιπόν είναι που οφείλεται, και αυτό ονομάζεται φαινόμενο Ζένερ, γιατί ακριβώς δίνει εφαρμογή στη κατασκευή των διόδων Ζένερ. Κατασκευάζονται έτσι λοιπόν με μεγάλη συγκέντρωση ποδήλων για να παρουσιάζουν ένα τέτοιο χαρακτηριστικό ενεργειακό διάγραμμα. Το δεύτερο φαινόμενο είναι το φαινόμενο χιονοστιβάδας.
Φαινόμενο χιονοστιβάδας πρέπει να έχετε ξανακούσει γενικά. Πότε λέμε ότι έχουμε φαινόμενο χιονοστιβάδας γενικά, οπουδήποτε? Δεν το έχετε ξανακούσει σαν έκφραση το φαινόμενο χιονοστιβάδας? Όταν το δυναμικό είναι μεγαλύτερο της ενέργειας ιονισμού των δεσμών. Το δυναμικό, ποιο δυναμικό εννοείς εδώ πέρα? Εγώ λέω γενικά. Αν υποθέσουμε ότι δεν σου μιλάω για συνθήκες, συγκεκριμένες συνθήκες, μου λες δυναμικό και ενεργειονισμό. Προφανώς έχει σχέση με την ενεργειονισμό. Το πιασες εμένα, λέω να το πω λίγο πιο απλά, σαν γενικό φαινόμενο. Γενικό φαινόμενο είναι ότι κάτι κάνουμε και δίνουμε αρκετή ενέργεια στα ηλεκτρόνια, ας πούμε, ή στις σοπές. Εντάξει. Άρα όπως κινούνται μέσα στο χώρο του υλικού, θα συγκρούονται αντίστοιχα με τα ατομικά ηλεκτρόνια. Δηλαδή ένα ηλεκτρόνιο που έχει αποκτήσει πολύ μεγάλη ενέργεια. Αν συγκρουστεί με ένα άτομο, τι μπορεί να δημιουργήσει? Καινούργια ηλεκτρόνια. Καινούργια ηλεκτρόνια και οπές προφανώς. Δηλαδή θα διώξει ένα ηλεκτρόνιο. Το λέω προφανώς για να κάνει αυτό που το είπε ο συνάδελφος πριν, αλλά ας το πούμε πιο γενικά, σαν μια εικόνα έτσι πιο αυτή. Έχουμε κρούσεις. Άμα διώξει ένα ηλεκτρόνιο, ατομικό ηλεκτρόνιο, θα δημιουργηθεί ένα ηλεκτρόνιο και θα δημιουργηθεί επίσης και μία οπή από εκεί που έφυγε. Άρα θα δημιουργηθεί λοιπόν ένα ζευγάρι ηλεκτρονίου οπής. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αν υποθέσω ότι γενικά έχω τις συνθήκες να έχω ένα πολύ μεγάλο ηλεκτρικό πεδίο, τότε τα ηλεκτρόνια, λόγω του πολύ μεγάλου ηλεκτρικού πεδίου, μπορεί να αποκτήσουν ικανή ενέργεια να δημιουργήσουν καινούργια ζευγάρια ηλεκτρονίων οπής. Τα καινούργια ζευγάρια επίσης, λόγω του πολύ ισχυρού ηλεκτρικού πεδίου, μπορεί επίσης να δημιουργήσουν καινούργια ζευγάρια. Δηλαδή να έχω αυτό που λέμε ιονισμό. Εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, έχω το φαινόμενο χιονοστιβάδας, που λέμε σαν χιονοστιβάδα, δηλαδή ότι ένας συγκεκριμένος αριθμός φορέων που υπάρχει στην αρχή μπορεί να δημιουργήσει πολλαπλάσιους φορείς. Με ένα μία, ας πούμε, να πολλαπλασιαστεί επί μείου φορές. Αν είχα ένα ρεύμα στην αρχή, ξέρω εγώ, γιώτα, θα έχω μείου φορές το γιώτα. Αυτό είναι γενικά το φαινόμενο χιονοστιβάδας. Άρα και στη δικιά μας την περίπτωση, τι γίνεται? Εφόσον αυξάνουμε τις πολλώσεις, άρα δημιουργούμε πολύ ισχυρά ηλεκτρικά πεδία, αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα όντως να βρεθούν οι συνθήκες για να ακολουθήσει το φαινόμενο χιονοστιβάδος. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα δημιουργηθούν καινούργιοι φορείς, άρα προφανώς θα έχω μια απότομη αύξηση του ρεύματος. Εντάξει. Και προφανώς η απότομη αύξηση του ρεύματος θα είναι προφανώς ότι δεν θα καταστραφεί η δίωδος, γιατί η συγκέντρωση πλέον θα είναι πάρα πολύ μεγάλη, άρα θα έχω πολύ μεγάλα ανάστροφα ρεύματα αντίστοιχα όταν πάω σε μια μεγάλη ανάστροφη πόλωση. Καταλαβαίνουμε όλοι? Δεν βάζουμε τύπους κάτω να πούμε πώς είναι οι συντελεστές ιονισμού για τα ηλεκτρόνια, για τις οπές κλπ. Δεν μας χρειάζεται. Απλώς στη γενική περίπτωση έχω λοιπόν λόγω φαινομένου χιονοστιβάδας μια πολλαπλάσια αύξηση των φορέων, άρα μεγάλη αύξηση του ρεύματος. Λόγω λοιπόν αυτών των δύο φαινομένων, του φαινομένου Ζένερ και του φαινομένου χιονοστιβάδας, υπάρχει ένα όριο, θα πρέπει να δουλεύει. Όπως φυσικά υπάρχει σε όλα τα ηλεκτρονικά εξαρτήματα, θα πρέπει αντίστοιχα η δίωδος να φτάσει στην κατάρρευση. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, στη συνέχεια προφανώς αυτό που έχουμε να δούμε είναι εφαρμογές στα κυκλώματα πλέον της δίωδου. Αυτά όμως τα έχετε κάνει στην ηλεκτρονική, οπότε σταματάμε με τη δίωδο και θα συνεχίσουμε με μια άλλη ανορθωτική. Γενικώς είπαμε ότι η δίωδος είπαμε ότι είναι αυτό που λέμε ανορθωτική διάταξη. Γιατί τι λέμε ανορθωτική διάταξη?
Θέλω αυτό να το συνειδητοποιήσουμε και να το ξέρουμε καλά. Γιατί έχω αγωγή στη μία διεύθυνση, κόβω στην άλλη. Εντάξει. Είπαμε, στα κυκλώματα, Άγιοι, κόβει. Στην εκεί περίπτωση το παίρνω έτσι, θα μιλάω για τάσεις. Θα δούμε λοιπόν στη συνέχεια για μια άλλη επίσης ορθωτική διάταξη που δεν είναι η δίωδος PN που ξέρω. Είναι η δίωδος Σότκι. Μήπως θέλετε να κάνω ένα διάλειμμα, 2 λεπτά τώρα. Ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν σταματάμε. Και συνεχίζουμε. Τι ώρα είναι τώρα? Α, 12 ακριβώς είναι. Ωραία. Και τώρα λοιπόν συνεχίζουμε, εντάξει. Συγγνώμη, αν μιλάτε δεν ακούω. Εγώ τουλάχιστον. Και από ό,τι φαίνεται κι άλλοι. Ναι, δεν μιλάω, απλώς ζωγράφιζα μέχρι να ξεκινήσουμε. Άρα μπορούμε να ξεκινήσουμε τώρα. Βλέπετε την οθόνη, έτσι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τώρα, είπαμε λοιπόν, να μιλήσουμε για μια άλλη. Συγγνώμη, 2 λεπτά. Αυτό. Μια διαφθέτηση εδώ στην οθόνη, γιατί δεν βλέπω καλά. Δεν βλέπω τι βλέπετε δηλαδή. Ωραία. Λοιπόν, μια άλλη λοιπόν ορθωτική διάταξη που είπαμε ότι είναι η δίωδος Σότκι. Πριν ξεκινήσουμε να κάνω την εξής ερώτηση. Η επαφή μετάλλου ημιαγωγού. Την έχουμε συναντήσει πουθενά? Ξέρουμε τι είναι? Κάτι κάναμε με τον κύριο Γαρδέλη όταν μετράγαμε την τάση σε έναν ημιαγωγό. Δηλαδή, για πες μου τι κάνατε. Εφαρμόζαμε... Εννοείς Για... σε εργαστήριο το κάνατε αυτό? Όχι, στο μάθημα. Α, ωραία. Για πες μου λοιπόν τι είχατε πει. Ότι ουσιαστικά η επαφή μετάλλου ημιαγωγού δημιουργεί κάποια αντίσταση την οποία δεν θέλουμε και γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε έναν άλλο τρόπο για να μετρήσουμε την τάση του ημιαγωγούς. Μάλιστα. Εντάξει. Γενικά, εγώ αυτό που ρωτάω είναι το εξής. Έχοντας στο μυαλό σας και έχοντας κάνει και ηλεκτρονική που έχετε διάφορα εξαρτήματα. Υπάρχει κάπου επαφή, δηλαδή σύνδεση ημιαγωγού με μέταλλο? Σε MOSFET ή κάτι παρόμοιο δεν έχουμε τέτοιες επαφές? Στο MOSFET, έτσι όσο λέει και η λέξη, ήταν υποτίθεται ότι ήταν μέταλλο, οξύδιο, FET, ας πούμε, εντάξει. Και ημιαγωγός δηλαδή. Συγγνώμη, μέταλλο, οξύδιο, semiconductor ήταν ομοιαγωγός. Άρα λοιπόν κάπου είχαμε δει το μέταλλο να ενώνεται, να είναι δίπλα στο οξύδιο, ας πούμε. Εγώ λέω μέταλλο με ομοιαγωγό. Έχω δει πουθενά μέταλλο να ενώνεται με ομοιαγωγό? Όταν ενώνουμε μία δίωδο σε ένα κύκλωμα, όπου ουσιαστικά τα καλώδια τα θεωρούμε μέταλλο και τη δίωδο ημιαγωγό. Πολύ, πολύ σωστά. Όταν έχουμε μία δίωδο λοιπόν,
και κάνουμε τις ενώσεις μας, βασικά ενώνουμε μεταξύ τους με μεταλλικά σειρματάκια, τα οποία μας τα θέλουμε να έχουν μικρή, τι μικρή? Αντίσταση. Αντίσταση, προφανώς. Μικρή αντίσταση για να μην χάνουμε σε ρεύμα. Άρα πολύ σωστά. Άρα εκεί λοιπόν χρειαζόμαστε το μέταλλο γενικά για να μπορούμε να περνάει το ρεύμα χωρίς να έχει όσο το δυνατόν μικρότερη αντίσταση. Δηλαδή να έχει χαρακτηριστική, αν πάρουμε τη χαρακτηριστική ΙΒ, τι να είναι? Μια γραμμή, μια ομική γραμμή. Συγγνώμη, η γραμμή μου, μόνο γραμμή δεν είναι, συγγνώμη 2 λεπτά. Μια ευθεία γραμμή λοιπόν. Εντάξει. Αλλά βασικά αυτή τη στιγμή έχουμε ήδη μιλήσει, μάλλον έχουμε ήδη χρησιμοποιήσει μέταλλο που όταν λέμε ότι φτιάχνουμε μια επίαινη επαφή, μιλάμε για την επίαινη επαφή. Έτσι, η οποία βασικά είπαμε ότι είναι ένα κομμάτι μυαγωγού, πέρα από το σχήμα που φτιάχνουμε εμείς το PN, μπορεί να έχει, ας πούμε, μια περιοχή εδώ να είναι P, αυτή η περιοχή να είναι N, εντάξει, και έχω φτιάξει μια δίωδο PN. Το υπόστρωμά μου που είναι ένας ημιαγωγός. Έχω βάλει λοιπόν διαφορετικές προσμίξεις και όπως το βλέπω στο χώρο είναι ας πούμε ότι το έχω κάνει, ας πούμε ότι είναι αυτή η περιοχή έτσι, όπως το βλέπουμε πάνω. Που να σας θυμίζει λίγο το τρανζίστορ από εκεί πέρα. Άρα έχω φτιάξει λοιπόν το P και το N. Για να το μελετήσω αυτό, θα πρέπει τι να κάνω? Κακώς το χρωμάτισα, γιατί δεν φαίνεται καλά. Ας το ξαναγραφήσω. Έχω λοιπόν την περιοχή P, μια δίωδο PN. Και στο όπως το βλέπω από πάνω ότι είναι έτσι. Πρέπει να βάλω 2 ακροδέκτες για να το συνδέσω στο κύκλωμα. Προφανώς αυτό είναι ο εσωτερικός κόσμος. Αυτό που βλέπω εγώ έξω, για να το πάρω τη δίωδό μου, θα πρέπει να έχω 2 ακροδέκτες. Τι είναι ακροδέκτες αυτοί συνήθως? Είναι μέταλλα. Άρα λοιπόν, όταν πάω να φτιάξω τη δίωδό μου, έχω τον ημιαγωγό που είναι το κομμάτι που έχω σχεδιάσει λοιπόν εδώ, που είναι ο ημιαγωγός και έχει προσμίξεις P και N. Θα πρέπει λοιπόν πάνω σε αυτόν τον ημιαγωγό να φτιάξω ένα στρώμα μετάλλου. Ας πούμε αυτό το στρώμα, εντάξει. Αντίστοιχα στην κάτω πλευρά να έχω επίσης ένα στρώμα, μπορεί να το έχω και σε όλο όπως είναι. Μιλάω για την πιο απλή περίπτωση. Άρα λοιπόν, ήδη λοιπόν θα έχω 2 μεταλλικά στρώματα που είναι αυτά τα μπλε, εντάξει. Και πάνω σε αυτά τα στρώματα πλέον θα πάω εγώ να κολλήσω το σειρματάκι, τα 2 σειρματάκια δηλαδή, τα οποία πλέον θα ενώσουν τον εσωτερικό κόσμο, δηλαδή το μικρό κόσμο που έχω δώσει την επαφή που την έχω φτιάξει, με το έξω κύκλωμα. Αυτό που παίρνω δηλαδή εγώ που είναι ένα διοδάκι, ας το πούμε έτσι, που έχει 2 ακροδέχτες, είναι βασικά πλέον τα μέταλλα, τα εξωτερικά, και μέσα σε αυτό το κουτάκι, ας το πούμε έτσι, ήδη έχει γίνει αυτή η σύνδεση. Δηλαδή, ήδη έχει αναποτεθεί ένα κομμάτι μετάλλου, εκεί που είναι το P, ένα πάχος μετάλλου, τέλος πάντων, στο νίκιο το P, και από εκεί έχει συνδεθεί το σειρματάκι, συνήθως είναι πιο μικρό και καταλήγει στο πιο χοντρό, ας πούμε, που παίρνεις εσύ έξω όταν πάρεις το εξάρτημά σου. Άρα ήδη λοιπόν, για να χρησιμοποιήσω μια δίωδο PN, όπως λέμε και παίρνουμε ρεύμα και τάση, ή τη βάζουμε στο κύκλωμά μας, ήδη έχουμε κάνει επαφή μετάλλου με μυαγωγό. Είναι αυτό, θα συνδέσει το εξωτερικό κύκλωμα με το εσωτερικό που φτιάχνω τη δίωδό μου. Και αυτή η επαφή, άρα έχω βάλει μέταλλο πάνω στον ημιαγωγό, τι χαρακτηριστικά θα πρέπει να έχει? Ως το δυνατόν μικρότερη αντίσταση. Δηλαδή δεν πρέπει με τίποτα αυτή η επαφή μετάλλου με τον ημιαγωγό, δηλαδή το μπλε με το P, ας πούμε, και το μπλε με το νι, αντίστοιχα, να παρουσιάζει κάποια ορθωτική μορφή. Θα πρέπει να είναι αυτό που λέμε ομική επαφή,
Άρα δηλαδή η χαρακτηριστική να είναι αυτό που λέμε το ΙΒ. Με όσο το δυνατόν μικρότερη αντίσταση. Δηλαδή διαλέγω τι αντίστοιχα υλικό θα χρησιμοποιήσω, τόσο ώστε να έχω μικρότερη αντίσταση. Που να μην χάνει το ρεύμα μου στη διοδό του για να πάει στον έξω κόσμο. Στο εξωτερικό κύκλωμα. Καταλαβαίνουμε όλοι. Άρα λοιπόν όλοι έχουμε ως τώρα δει, χωρίς το έχουμε συνειδητοποιήσει, ότι υπάρχει κάπου επαφή μετάλλου με αγωγού. Η οποία όμως αυτή η επαφή τι είναι? Αυτό που λέμε ομική επαφή. Δηλαδή έχει ομικά χαρακτηριστικά. Και φυσικά ενδιαφερόμαστε να έχει όσο το δυνατόν πιο μικρή αντίσταση και η αντίσταση αυτή να είναι ανεξάρτητη από τη φορά του διερχόμενου ρεύματος. Δηλαδή να είναι είτε ορθή πόλωση έχω, δηλαδή μάλλον είτε σε αυτή τη διεύθυνση έχω, πώς λέμε στην ορθή, είτε σε αυτή τη διεύθυνση ρεύματος και τάσης έχω, αντίστοιχα η αντίσταση να είναι σταθερή. Να μην αλλάζει δηλαδή. Τότε μιλάμε προφανώς για αυτό που λέμε ομική επαφή. Τώρα, η επαφή μετάλλου ημιογού, άρα λοιπόν μπορεί να είναι ομική επαφή. Μπορεί όμως υπό ορισμένες συνθήκες να είναι και ανορθωτική επαφή. Τότε, όταν είναι ανορθωτική επαφή, δηλαδή όταν παρουσιάζει χαρακτηριστικά όπως τη δίωδο που είπαμε πριν, δηλαδή ρέει ρεύμα μόνο κατά τη μία διεύθυνση, τότε ονομάζεται δίωδος Σότκι. Και αυτό θα μελετήσουμε στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, μελετάμε επαφές μετάλλων με ημιαγωγούς, οι οποίες μπορεί να είναι ή επαφές Σότκι, ή δίωδοι Σότκι, ή ομικές επαφές. Εντάξει, έγινε σαφές? Το καταλάβαμε? Δεν έχουμε κάποια ερώτηση? Ωραία. Για να δούμε λοιπόν τώρα γενικά τι γίνεται αν έχω ένα μέταλλο και ένα ημιαγωγό. Εδώ σε αυτό το σχήμα έχω σχεδιάσει ένα μέταλλο. Αυτό είναι το μέταλλο. Μέταλλο λοιπόν. Και εδώ είναι ο ημιαγωγός. Τους έχω σε απόσταση, δεν τους έχω κολλήσει. Ας δούμε λοιπόν πριν προχωρήσουμε κάποια μεγέθη που θα έχουμε να πούμε. Η απόσταση, η ενεργειακή απόσταση του επίπεδου Φέρμη του μετάλλου από το επίπεδο κενού, μάλλον ας πούμε καταρχήν αυτό που έχω σχεδιάσει εδώ τη γραμμή, είναι αυτό που λέμε επίπεδο κενού. Τι ονομάζουμε επίπεδο κενού ενεργειακά? Είναι δηλαδή η ενέργεια αυτή που έχει αποκτήσει ένα ηλεκτρόνιο που έχει φύγει από το μέταλλο, αλλά δεν έχει αποκτήσει κινητική ενέργεια. Εντάξει, δηλαδή δεν είναι συνενεμένο, έχει μόλις βγει έξω από το μέταλλο, στο πούμε έτσι, με μηδενική κινητική ενέργεια. Και θα είναι το επίπεδο αναφοράς, έχουμε σε ένα επίπεδο αναφοράς λοιπόν αυτό για να κάνουμε τα ενεργειακά διαγράμματα όταν έρθουν σε επαφή το μέταλλο με τον ημιαγωγό. Έχω όλο επίπεδο κενού λοιπόν. Η απόσταση του επίπεδου Φέρμη του μετάλλου από το επίπεδο κενού μου ορίζει το έργο εξόδου, το φιέμ. Φιέμ λοιπόν είναι το έργο εξόδου και εφόσον είναι, εδώ το γράφω, βάζω πάντα και πι αν το ξεχνάω να μου το λέτε, γιατί εφόσον φτιάχνω ενεργειακό διάγραμμα πάντα πρέπει να πολλαπλασιάζουμε το φορτίο αν βάζω δυναμικά, εντάξει. Άρα λοιπόν το έργο εξόδου είπαμε ότι είναι η ενεργειακή απόσταση, το ποσό ενέργειας λοιπόν εδώ πέρα ανάμεσα το επίπεδο Φέρμη του μετάλλου και το επίπεδο κενού. Αντίστοιχα, θα έχω ένα έργο εξόδου σε ένα ημιαγωγό. Πρόσεξε τώρα, το μέταλλο έχει κάποια χαρακτηριστικά, είναι μέταλλο. Ο ημιαγωγός, ανάλογα με το τι προσμίξεις του έχω βάλει, θα έχει προφανώς και διαφορετικό έργο εξόδου. Τώρα, εδώ πέρα έχω σχεδιάσει ένα ημιαγωγό. Τι ημιαγωγός είναι αυτός που έχω σχεδιάσει? Τι τύπου ημιαγωγός είναι? Συγγνώμη, τόσο δύσκολο είναι να το δούμε? Ή τόσο χαλιά είναι το σχέδιό μου? N-type. Είναι τύπου. Βλέπουμε λοιπόν το επίπεδο Φέρμη, το έχω βάλει κοντά στο εψιλον σε. Άρα είναι τύπου N-type ημιαγωγός.
Αν έχω λοιπόν, ξεκινάω να κάνω το παράδειγμά μου ότι έχοντας ένα μέταλλο, βλέπουμε όπως το έχω. Ας βάλουμε και εδώ πόσο είναι το επίπεδο φέρμη αντίστοιχα του ημιαγωγού. Θα είναι αυτό, ας το συμβολήσουμε με φιές. Η απόσταση λοιπόν ενεργειακή του επίπεδου φέρμη από το επίπεδο κενού. Εντάξει. Και έχω διαλέξει λοιπόν στο σχήμα μου, βλέπουμε λοιπόν ότι το φιέμ είναι μεγαλύτερο από το φιές. Έχω διαλέξει λοιπόν ένα συγκεκριμένο μέταλλο που έχει ένα μεγάλο έργο εξόδου. Και έχω πάρει και ένα. Φιές, σωστά. Ναι, σωστά. Αν μου το λέτε αυτό γιατί το ξεχνάω. EQ βασικά, όπως το γράφετε, EQ φιές, EQ εντάξει. Λοιπόν, έχω διαλέξει λοιπόν ένα μέταλλο που έχει ένα έργο εξόδου μεγαλύτερο από το έργο εξόδου του ημιαγωγού αυτού του τύπου 1 που έχω διαλέξει. Και έστω ότι αυτούς τα δύο υλικά τα κολλάω. Τα φέρνω σε επαφή λοιπόν. Όπως λέμε, τι θα γίνει. Προφανώς θα πρέπει να γίνουν διάφορα πράγματα για να έρθω σε ισορροπία. Θα εξισωθούν οι ενέργειες Φέρμη. Πολύ ωραία. Γενικώς λοιπόν για να έχω θερμική ισορροπία, αυτό που ξέρω είναι ότι το επίπεδο Φέρμη πρέπει να είναι το ίδιο και δεξιά και αριστερά. Άρα λοιπόν θα πρέπει το επίπεδο Φέρμη που βλέπω εδώ πέρα που έχει το μέταλλο να γίνει ίδιο με το επίπεδο Φέρμη που έχει ο ημιαγωγός. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρξει προφανώς κάποια καμπύλωση στις ζώνες. Για να το σχεδιάσουμε λοιπόν αυτό πώς θα γίνει. Ας σβήσω λοιπόν εδώ τον ημιαγωγό καταρχήν, για να μην σβήνουν και τα δύο. Υποθέτουμε λοιπόν ότι θα παθούν μαζί, άρα εδώ θα έχω το επίπεδο Φέρμη. Συγγνώμη. Το επίπεδο Φέρμη λοιπόν θα είναι σταθερό, δεξιά και αριστερά. Εντάξει. Άρα λοιπόν από εδώ πέρα, το επίπεδο Φέρμη ήταν κοντά στη ζώνη αγωγημότητος. Λάθος, συγγνώμη 2 λεπτά. Κοντά στη ζώνη αγωγημότητος στον ημιαγωγό. Άρα αν ζωγραφίσω τον ημιαγωγό θα είναι έτσι. Εντάξει. Και προφανώς θα πρέπει να έχω και την ίδια απόσταση με το επίπεδο κενού. Άρα λοιπόν εδώ θα γίνει μια καμπύλωση στις ζώνες. Και προφανώς θα υπάρξει μια καμπύλωση στο επίπεδο κενού. Γιατί προφανώς αυτή η απόσταση από το εF, δηλαδή αυτό θα είναι το εF αντίστοιχα και στον ημιαγωγό μέχρι το επίπεδο κενού θα πρέπει να είναι το σταθερό, την απόσταση που είχαμε ορίσει πριν. Εντάξει, το φιές. Τι παρατηρώ λοιπόν εδώ πέρα, ότι δημιουργήθηκε ένας φραγμός δυναμικού. Για να γίνει αυτό το πράγμα, δηλαδή βασικά να κατέβει το επίπεδο Φέρμη και να είναι σε αυτή τη θέση. Εδώ τι σημαίνει ότι έχει γίνει. Όπως ακριβώς στην π1 επαφή, είχαμε δει ότι οι φορείς ηλεκτρόνοι από τη μία περιοχή πάνε στην άλλη, από την η περιοχή πάνε στην Π, από την Π περιοχή πάνε στην N. Εδώ αντίστοιχα τι πρέπει να γίνει. Τι περιμένουμε να γίνει. Κατά αντιστοιχεία με την π1 επαφή τώρα. Δηλαδή αυτό που θέλω να πω είναι βασικά πώς προέκυψε αυτό το διάγραμμα. Εξαιτίας έγχυσης φορέων. Ναι, έγχυσης ποιων φορέων. Ηλεκτρονίων. Εδώ είπαμε ότι έχουμε έναν τύπο ημιαγωγό. Είδαμε λοιπόν πριν τα κολλήσουμε ότι τα ηλεκτρόνια που είναι στη ζώνη αγωγημότητας ήταν και πιο ψηλά ενεργειακά από ότι στο μέταλλο. Άρα βασικά για να γίνει για να δημιουργηθεί αυτή η απόσταση, αυτή η καμπύλωση, γενικά να έχουμε στο μυαλό μας ένα πράγμα. Ότι έχω τύπου ημιαγωγό. Το επίπεδο Φέρμη κοντά στη ζώνη αγωγημότητας.
Αν ελαττωθεί η συγκέντρωση των ηλεκτρονίων, τι θα κάνει το επίπεδο Φέρμι? Θα απομακρυνθεί ή θα πλησιάσει από τη ζώνη αγωγημότητας? Γενικά, ρε παιδιά, λέω, ας πούμε, το ζωγραφίσω εδώ πέρα. Έχω εv. Εντάξει. Και έχω ένα επίπεδο Φέρμι σε αυτή τη θέση, έστω. Εντάξει. Όταν λαττωθεί η συγκέντρωση των ηλεκτρονίων, πού θα πάει το επίπεδο Φέρμι? Προς τα πάνω ή προς τα κάτω? Για να το έχουμε σαν εικόνα, να το καταλαβαίνουμε αυτό. Μπορείτε να επαναλάβετε την ερώτηση? Η ερώτηση είναι εξής. Έχω μια συγκέντρωση ηλεκτρονίων. Ας πάμε σε ένα τύπου, για να δεν μπερδεύομαι. Μια συγκέντρωση ηλεκτρονίων. Και έχει μια συγκεκριμένη θέση το επίπεδο Φέρμι λόγω αυτής της συγκέντρωσης. Αν ελαττωθεί η συγκέντρωση, το επίπεδο Φέρμι, η απόσταση του από το εψιλον-σε θα αυξηθεί ή θα μειωθεί? Αυτό θα λίγο πολύ θέλω να ρωτήσω. Θα μειωθεί. Δηλαδή θα πάει εδώ. Από το εψιλον-σε θα αυξηθεί. Θα αυξηθεί. Πολύ ωραία λοιπόν. Άρα λοιπόν αυτό που ξέραμε είναι ότι όσο αυξάνεται η απόσταση, όσο αυξάνεται αυτή η απόσταση, μειώνεται η συγκέντρωση των προσμίξεων. Ή αν το πάμε ανάποδα. Όσο μεγαλύτερη η συγκέντρωση των προσμίξεων πάω, τόσο κοντά στη ζώνη αγωγημότητας πηγαίνω. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, άρα λοιπόν, εδώ που βλέπουμε ότι εδώ πέρα θα πρέπει να γίνει αυτή η καμπύλωση. Τι καταλαβαίνω αμέσως ότι έχει γίνει? Άμα συγκρίνω δηλαδή την απόσταση των επίπεδου Φέρμι κοντά στην επαφή και πιο μακριά από την επαφή, εδώ ας πούμε. Εδώ και εδώ. Τι βλέπουμε ότι έχει γίνει? Ίσως έχουν περάσει ηλεκτρόνια στο μέταλλο. Πολύ σωστά. Αυτό ακριβώς έχει γίνει. Βασικά αυτό μου δείχνει αμέσως ότι έχει ελαττωθεί η συγκέντρωση των ηλεκτρονίων. Η απόσταση, εφόσον έχει αυξηθεί αυτή η απόσταση. Εντάξει. Και όντως, στην πραγματικότητα αυτό ακριβώς πρέπει να γίνει. Για να εξισωθούν λοιπόν το επίπεδο Φέρμι δεξιά και αριστερά, δηλαδή στο μέταλλο και στον ημιαγωγό να γίνουν στην ίδια ευθεία, θα πρέπει λοιπόν τι να γίνει? Να φύγουν ηλεκτρόνια από τον ημιαγωγό να πάνε στο μέταλλο. Άρα σημαίνει λοιπόν ότι εδώ θα έχει φορτιστεί θετικά. Εντάξει. Αντίστοιχα μπορεί να έχω από το μέταλλο να πει πάνω στον ημιαγωγό. Ή μάλλον να την κάνω διαφορετικά την ερώτηση. Κάποια αλλαγή θα έχω στη συγκέντρωση των ηλεκτρονίων στο μέταλλο? Προφανώς εδώ πέρα θα αυξηθεί η συγκέντρωση των ηλεκτρονίων που έχω πάει εκεί. Ή σαν να πήγαν οπές. Απλώς όμως το μέταλλο, επειδή έχει πάρα πολλά ηλεκτρόνια, ουδόλως θα το επηρεάσει. Αυτό που επηρεάζεται πάρα πολύ είναι η ημιαγωγός. Αν τον ημιαγωγό φύγουν μια συγκέντρωση, ένα ποσοστό ηλεκτρονίων, θα υπάρχει μια καμπύλωση στη ζώνη. Το μέταλλο δεν πρόκειται να επηρεαστεί. Εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν βλέπουμε ότι βασικά δημιουργείται μια περιοχή πάλι απογύμνωσης, η οποία βασικά είναι μέσα στο μέταλλο. Συγγνώμη, μέσα στον ημιαγωγό. Μέσα στον ημιαγωγό. Εντάξει. Να ρωτήσω. Που θα έχει πάλι. Ναι, πες μου. Θεωρητικά, ουσιαστικά, αυξάνεται και η ενέργεια του επίπεδου κενού, έστω και κατά ελάχιστα, στο μέταλλο? Όχι. Είναι δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει κάτι στο μέταλλο, γιατί το μέταλλο είναι σαν να πούμε ότι έχω μια δεξαμενή γεμάτη με ηλεκτρόνια. Τα ελάχιστα που πάνε συγκριτικά με αυτά που έχει δεν αλλάζουν τίποτα. Εντάξει. Το έργο εξόδου δεν μεταβάλλεται. Είναι σταθερό. Και ακριβώς επειδή το έργο εξόδου ορίζεται να είναι σταθερό, γι' αυτό καμπυλώνει το επίπεδο κενού.
Το επίπεδο κενού επίσης είναι σταθερό. Έχει μια σταθερή τιμή, ας πούμε. Η διαφορά τους μάλλον, έτσι. Εφόσον λοιπόν το επίπεδο Φέρμι έχει ευθυγραμμιστεί, θα πρέπει το FS και το FM να έχουν τις ίδιες τιμές πριν και μετά την επαφή. Το FS απλώς από πού εξαρτάται? Εξαρτάται από κάτι το FS, από πού μπορεί να εξαρτάται? Από τη ζώνη αγωγημότητας. Όχι, να ξαναπώ τον ορισμό. Είπαμε το έργο εξόδου είναι η απόσταση του επίπεδου Φέρμι από το επίπεδο κενού. Από τη συγκέντρωση των προσμίξεων. Πολύ σωστά. Αφού εξαρτάται το επίπεδο Φέρμι, το επίπεδο Φέρμι εξαρτάται από τη συγκέντρωση των προσμίξεων, άρα λοιπόν το FS εξαρτάται από τη συγκέντρωση των προσμίξεων. Άρα το FS δεν είναι ένα σταθερό νούμερο για κάθε μία αγωγό. Ανάλογα με τι προσμίξεις έχει, αντίστοιχα έχω και μια τιμή για το FS. Υπάρχει ένα άλλο χαρακτηριστικό που τώρα είναι ορθό να το πούμε, που είναι η απόσταση, είναι το HS, που είναι η απόσταση του εσε από το επίπεδο κενού. Η ηλεκτρονική συγγένεια. Η ηλεκτρονική συγγένεια λοιπόν είναι η ενεργειακή διαφορά μεταξύ του επίπεδου κενού και του χαμηλότερου όρου τη ζώνη αγωγημότητας, που αυτό είναι που ζωγραφίζουμε κάθε φορά. Το χαμηλότερο, το εσε, δεν ζωγραφίζουμε όλη τη ζώνη, ζωγραφίζουμε το χαμηλότερο όριο. Εντάξει. Αυτό λοιπόν, δηλαδή και εδώ χ είναι, και εδώ αντίστοιχα αυτή η απόσταση πάλι είναι χ. Για να κάνω τη ζωγραφιά μου λοιπόν σωστά. Εντάξει. Άρα για να επαναλάβουμε λίγο πολύ αυτά που είπαμε. Φέρνουμε σε επαφή τα δύο υλικά. Θεωρούμε φυσικά ότι είναι ιδανική επαφή προς το παρόν, έτσι. Οπότε τι θα έχουμε? Μεταφέρονται λοιπόν ηλεκτρόνια από τον ημιαγωγό στο μέταλλο, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια περιοχή απογύμνωσης που θα έχει, δηλαδή εδώ, τα θετικά φορτία στην περιοχή του ημιαγωγού, εντάξει. Και με αυτόν τον τρόπο εξισώνει το επίπεδο Φέρμι. Και βέβαια βλέπουμε ότι αν πάμε από το μέταλλο προς τον ημιαγωγό, βλέπουμε πάλι ένα φραγμό δυναμικού. Βλέπουμε κάτι, ρε παιδιά? Για να κατανοούμε το σχήμα σας ρωτάω τώρα πιο πολύ, να το μπεδώσουμε. Δηλαδή, αν θέλουν να πάνε ηλεκτρόνια από το μέταλλο στον ημιαγωγό, βλέπουν κάποιο φραγμό και αυτά? Υπάρχει ένας φραγμός από το εF μέχρι την αρχή της ζώνης αγωγημότητας. Πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν. Βλέπουμε λοιπόν, ας το βάλουμε ένα άλλο χρώμα να το ξεκαθαρίσουμε. Έχουμε λοιπόν ότι έχουμε εδώ πέρα ένα φραγμό δυναμικού επίσης, ο οποίος είναι αυτό που ονομάζουμε φραγμός Σότκι. Πάλι Q, μην το ξεχνάμε το Q. Ο φραγμός Σότκι, το φι B. Εντάξει. Άρα ως τώρα λοιπόν έχουμε ένα φραγμό δυναμικού που έχει ήδη δημιουργηθεί εδώ πέρα, που είναι αυτός εδώ επίσης, που αντίστοιχα είναι το VBI, που είναι ακριβώς όσος είναι η κύρτωση της ζώνης αγωγημότητας του ημιαγωγού. Πάλι συγγνώμη, Q επί VBI, μην το ξεχνάω, Q επί VBI. Και από το μέταλλο προς τον ημιαγωγό βλέπουμε ένα φραγμό που είναι ο φραγμός Σότκι, το FB. Και ας τα βάλουμε τώρα να δούμε με τι σου το καθένα. Με τι θέση από το σχήμα, με τι σου το VBI. Να σβήσω αυτά, μας ενοχλούν.
Μην θυσούτε, παιδιά, με βάση τα σύμβολα που υπάρχουν μέσα στο σχήμα. Φήμη πλην θείες. Πολύ ωραία. Συγγνώμη, λάθος. Το έργο εξόδου λοιπόν του μετάλλου μείον το έργο εξόδου του ημιαγωγού θα είναι αυτό. Συγγνώμη. Λάθος. Αλλού τα έγραψα. Εδώ ήθελα να το γράψω. Ας το βάλουμε όλο πάνω λοιπόν. Έχουμε λοιπόν ότι το VBI είναι ίσο με το έργο εξόδου του μετάλλου μείον το έργο εξόδου του ημιαγωγού. Εντάξει. Άρα δηλαδή βασικά βλέπουμε ότι αν φέρω σε επαφή ένα μέταλλο και ένα ημιαγωγό τύπου 1 όπως είναι το σχήμα, δημιουργείται μια επαφή η οποία επίσης έχει ένα φραγμό δυναμικού που είναι ίσως όσο το έργο εξόδου του μετάλλου μείον το έργο εξόδου του ημιαγωγού. Άρα εδώ πέρα μπορώ να κάνω κατευθείαν την εξής ερώτηση. Πότε αυτή η επαφή θα είναι ανορθωτική? Ή διαφορετικά, πότε αυτή η επαφή θα είναι νομική? Βασικά αυτό που ρωτάω είναι πότε θα υπάρχει φραγμός δυναμικού. Στο σχήμα όπως το κάναμε υπάρχει φραγμός δυναμικού. Όταν το φι είναι μεγαλύτερο του φιές, επιτρέπεται μόνο προς τη μία φορά. Αν λοιπόν, όπως δίναμε λοιπόν στο σχήμα, βλέπουμε ότι υπάρχει ένας φραγμός δυναμικού. Ένα βουναλάκι εδώ πέρα, τέλος πάντων. Εντάξει, δηλαδή να πάει ένα ηλεκτρόνιο από εδώ, από τον ημιαγωγό στο μέταλλο, πρέπει να πηδήξει αυτό το βουνό. Το οποίο αυτό βουνό είναι αντίστοιχα, το έχω σχεδιάσει εδώ πάνω. Δηλαδή, αντίστοιχα, για να το καταλάβουμε, αυτό εδώ πέρα το πράγμα είναι αντίστοιχα το VBI. Έτσι. Απλώς το σχεδίασα πιο πάνω για να μην πέφτουν όλα μαζί. Μ' αρέσει που το έγραψα εκεί που σας μπερδεύω, για να σας μπερδεύω. Αφού το έγραφα Q επί VBI. Εγώ λοιπόν, αν λοιπόν η επαφή μου, εγώ θέλω να αρχίσω να πηγαίνω έρχονται φορείς από τη μια περιοχή στην άλλη. Για να πάνε τα ηλεκτρόνια από τον ημιαγωγό στο μέταλλο, θα πρέπει δηλαδή με ευκολία πρέπει να πηδήσουν προφανώς αυτό το βουνό. Πάνε έτσι. Εντάξει. Αν λοιπόν το βουνό αυτό είναι πολύ μικρό, είναι μηδενικό ή είναι προς τα κάτω, όταν είναι προς τα κάτω θα τσουλάνε τσουφ και θα πηγαίνουν από το ημιαγωγό στο μέταλλο. Άρα λοιπόν με λίγα λόγια, θα το πούμε ξανά προφανώς αυτό, με λίγα λόγια, με βάση αυτή τη σχέση, αν το φιέμ είναι μεγαλύτερο του φιές, τότε υπάρχει το βουνό αυτό, το VBI. Άρα τότε μιλάω για ανορθωτική επαφή, βασικά είναι η δίωδος Σότκι. Αν το φιέμ είναι μικρότερο από το φιές, τι μιλάω? Σότκι λοιπόν. Αν το έργο εξόδου λοιπόν του μετάλλου είναι μικρότερο από το έργο εξόδου του ημιαγωγού, τότε θα μιλάω για ομική επαφή. Το κατανοήσαμε? Ας το επαναλάβω μια φορά, γιατί δεν βλέπω να απαντάτε, δεν βλέπω να ρωτάτε, ούτε ναι ούτε όχι, ας το πω μια φορά. Λοιπόν, παίρνω ένα μέταλλο και ένα ημιαγωγό. Τους φέρνω σε επαφή. Εγώ στο σχήμα μου αυτή τη στιγμή έχω διαλέξει να έχω ένα μέταλλο που έχει ένα μεγάλο έργο εξόδου σε σχέση με ένα ημιαγωγό τύπου 1 με μικρό έργο εξόδου. Φτιάχνω ένα συγκεκριμένο σχήμα. Καλό είναι να ξέρω πάντα να φτιάχνω το σχήμα για να μπορώ να βγάλω πιο εύκολα τους τύπους. Αυτό που ξέρω λοιπόν είναι ότι όταν τα φέρω σε επαφή, ό,τι και είναι ο ημιαγωγός, είτε νη τύπου είναι, είτε π τύπου είναι, είτε μεγάλο έργο εξόδου έχω μετάλλο ή μικρό, πάντα δουλεύω με τον ίδιο τρόπο. Ευθυγραμμίζω τα επίπεδα Fermi και στις δύο πλευρές. Εντάξει.
Και σκέφτομαι λοιπόν, για να είναι, τι πρέπει να γίνει, πρέπει να καμπυλωθούν αντίστοιχα οι ζώνες λοιπόν, για να υπάρχει ευθυγραμμισμό σε το επίπεδο Φέρμη. Άρα θα έχω καμπύλωση στο ζώνο. Στο συγκεκριμένο σχήμα βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει αυτή η καμπύλωση. Προφανώς θα πρέπει οι ηλεκτρόνια λοιπόν από τον ημιαγωγό να φύγουν να πάνε στο μέταλλο. Οπότε φορτίζεται με αυτή η περιοχή και δημιουργείται μια περιοχή φορτίων χώρου. Και εδώ αντίστοιχα είναι τα επιπλέον ηλεκτρόνια, τα οποία όμως είπαμε ότι επειδή ακριβώς είναι πολύ ελάχιστα σε σχέση με αυτά που περιέχει το μέταλλο, δεν δημιουργούν κάποια διαφορά στο μέταλλο. Ενώ στον ημιαγωγό δημιουργείται μια περιοχή απογύμνωσης που έχει ένα πλάθος, ας πούμε, αντίστοιχα W, που είναι μόνο στον ημιαγωγό. Εντάξει. Και λέω λοιπόν εγώ τώρα, αν δεν είχα αυτό το σχήμα, αν γενικά μου δίνανε ιδανικά πάντα ένα μέταλλο και ένα ημιαγωγό, ποιο είναι το κριτήριο για να πω ότι ξέρεις τι επαφή δημιουργείται? Πάντα για ιδανικά μιλάω, γιατί θα δούμε στην πραγματικότητα δεν ισχύει αυτό. Αν το έργο εξόδου λοιπόν του μετάλλου είναι μεγαλύτερο από το έργο εξόδου του ημιαγωγού, τότε δημιουργείται επαφή και ανορθωτική επαφή. Αν είναι μικρότερο ή ίσο προφανώς, τότε δημιουργείται ομική επαφή. Δηλαδή δεν υπάρχει. Δηλαδή αν ήταν ίσο, δεν υπήρχε αυτό ο φραγμός. Θα μπορούσαμε να πηγαίνουμε με μεγάλη ευκολία. Αν ήταν προς τα κάτω, αρνητικό δηλαδή, τότε θα πηγαίνουν ακόμα μεγαλύτερη ευκολία. Άρα λοιπόν, γενικά, ανάλογα με το τι μέταλλο διαλέξω, στο αντίστοιχο ημιαγωγό μπορώ να φτιάξω είτε ανορθωτική επαφή, όπως είναι αυτή που φτιάχνουμε στο σχήμα μας, είτε ομική επαφή, όπως αυτή που χρειαζόμαστε σε όλες τις υπόλοιπες εφαρμογές. Εντάξει, έγινε σαφές? Και ας δούμε τώρα λίγο παραπάνω, να δουλέψουμε λίγο την επαφή, επειδή αυτή η σχέση ότι ο φραγμός δυναμικού είναι το έργο εξόδου του μετάλλου μείον το έργο εξόδου του ημιαγωγού. Και το έργο εξόδου του ημιαγωγού είπαμε ότι εξαρτάται πάρα πολύ από την απόσταση του. Από πώς είναι η συγκέντρωση των προσμίξεων, αλλά πόσο είναι το. Συγγνώμη. Με συγχωρείτε, ο λαιμός είναι λίγο προβληματικός. Λοιπόν, στο σχήμα αυτό το έχω ήδη δημιουργήσει. Ας κάνω άλλο ένα, που το είχαμε ορίσει και άλλη φορά, την απόσταση ανάμεσα στο επίπεδο Φέρμη και το εC, που είναι αντίστοιχο το Q επί το φι. Να βγάλουμε κάποιες άλλες σχέσεις. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε το φι που είναι το εC μείον εF. Από το σχήμα επίσης, το Fs με τι είναι ίσο? Μπορώ να το κάνω με κάτι άλλο ίσο, όπως το βλέπουμε εδώ. Το Fs είναι όλο αυτό. Άρα μπορούμε να πούμε ότι το Fs είναι ίσο με το Hs συν το φι. Συμφωνούμε όλοι? Άρα μπορώ να βγάλω μια καινούργια σχέση για το VBI. Μάλλον πριν τη βγάλω αυτή τη σχέση, ας πούμε κάτι άλλο. Δεν μιλήσαμε για το φραγμό Σότκι, το FB. Μπορεί κάποιος να μου πει με τι σου το FB, το σχήμα? Με VBI και φι και εφι. Με VBI δεν είναι, από εδώ εκεί είναι. Και φι. Με VBI και φι. VBI και φι. Ναι, σωστό. Εγώ όμως θα ήθελα να χρησιμοποιήσω κάτι άλλο, γιατί βασικά θέλω να δω πώς θα απλοποιήσω κάποια πράγματα. Από αυτή τη μεριά του σχήματος, φι μείον Hs προς το φορτίο. ναι, το φορτίο έτσι κι αλλιώς.
Συγγνώμη, είναι αυτό που λέω ότι ξεχνάω και το χ. Το βάλω μαύρο να μου πεις δεν έχει μια σημασία. Και εδώ είναι Q. Παντού είναι ε ή Q. Εδώ το γράφω Q και το γράφω ε. Είναι όλα πολλαπλασιασμένα με το Q. Εντάξει. Για να είναι ενεργειακό διάγραμμα. Απλώς και μια φορά το ξεχνάω. Αντίστοιχα λοιπόν από το σχήμα από εδώ, το φB είναι το φm το χ. Άρα λοιπόν είναι φm μείον χ. Και ας γράψουμε και την άλλη σχέση που είπαμε ότι είναι VBI συν φn. Βασικά δηλαδή από εδώ πέρα βγαίνει κατευθείαν ότι το VBI είναι ίσο με φB μείον φn. Η οποία ακριβώς η ίδια σχέση θα έβγαινε αν από τη σχέση αυτή την ένα, στην πούμε ένα σχέση, αν αντικαθιστούσα το φs να χρησιμοποιήσω δηλαδή αυτές τις δύο πρώτες σχέσεις, θα προέκυπτε αντίστοιχα η ίδια σχέση. Άρα βλέπουμε λοιπόν ότι μπορώ να βγάλω και μια άλλη σχέση για το VBI, που είναι ότι είναι το έργο το φραγμό Σότχη μείον το φιέν, το οποίο επίσης είναι ένα χαρακτηριστικό του ημιαγωγού, μπορεί να υπολογιστεί αν ξέρω τη συγκέντρωσή του. Με λίγα λόγια, τι θέλω να πω, ότι υπάρχουν διάφορες σχέσεις για να μπορώ να υπολογίσω το φραγμό δυναμικό, ανάλογα με τα στοιχεία που μου δίνει. Θα έλεγα γενικώς αυτό που θα συνιστούσα είναι το εξής. Να μάθετε να κάνετε το σχήμα. Δηλαδή, ποιο είναι το έργο εξόδου του μετάλλου, ποιο είναι ο φραγμός δυναμικού, ο φραγμός Σότχη, ποιο είναι το VBI αντίστοιχα, για να μπορώ από το σχήμα να βγάζω αυτές τις διάφορες σχέσεις, τις οποίες μπορεί για κάποιο λόγο να τις μπερδέψω. Στις ασκήσεις που θα λύσουμε, γι' αυτό το λέω βασικά. Εντάξει, βγάλαμε λοιπόν κάποιες εκφράσεις για το δυναμικό, το φραγμό δυναμικού. Τώρα, για να μου πείτε κάτι, αν βάλω μια ορθή πόλωση, και ποια θα είναι η ορθή πόλωση σε αυτή εδώ πέρα τη διάταξη. Την πιένε επαφή, ξέραμε ότι η ορθή πόλωση βάζαμε στο P, το P στο θετικό, το N στο αρνητικό. Και ας κάνω και επίσης κάτι άλλο. Όπως βλέπω το σχήμα αυτό που έχει μια περιοχή απογύμνωσης που είναι μόνο στον ημιαγωγό. Μου θυμίζει κάτι αυτό το σχήμα? Από τις διόδου εννοώ, μου θυμίζει κάτι, έτσι, από τις διόδους. Δεν μας θυμίζει κάτι? Ίσως μια επαφή μιας πλευράς. Πάρα πολύ ωραία. Μια επαφή μιας πλευράς. Η οποία μάλιστα επαφή θα μπορούσαμε να πούμε αντίστοιχα ότι είναι επαφή ποιας πλευράς? Εν συν. Όχι. Αφού έχω την περιοχή απογύμνωσης, θα θυμόμαστε πάντα ότι η περιοχή απογύμνωσης είναι μεγάλη εκεί που έχω μικρή συγκέντρωση. Εκεί που δεν έχω το συν δηλαδή. Εφόσον εδώ πέρα έχω την περιοχή απογύμνωσης στο N, τον ημιαγωγό, είναι σαν να έχω μια επαφή P plus N. Και θα δούμε ότι όντως ισχύει, κάνοντας τις σχέσεις, ότι ακριβώς την ίδια ανάλυση που θα έκανα σε μια επαφή μιας πλευράς P plus N, είναι αντίστοιχα σαν να έχω μια Σότχη ενός μετάλλου με ένα ημιαγωγό τύπου N. Δηλαδή το μέταλλο αυτή τη στιγμή παίρνει τη θέση του P, εφόσον έχω ημιαγωγό τύπου N. Εντάξει. Άρα λοιπόν, αντίστοιχα με αυτά που είπαμε, ορθή πόλωση τι σημαίνει? Ότι βάζω το θετικό στο μέταλλο, το αρνητικό στον ημιαγωγό αντίστοιχα. Και ανάστροφη πόλωση στο ανάποδο. Οπότε δηλαδή, τι θα γίνει αντίστοιχα? Δηλαδή, στη μία περίπτωση θα έχω, αν θέλω να κάνω ένα σχήμα
Μπορώ να τα σβήσω αυτά, έτσι. Μπορώ να πω δηλαδή ότι αν έχω μια ανάστροφη πόλωση, αν υποθέσουμε ότι αυτό είναι πάντα θα αυξηθεί αυτή η περιοχή φορτίων χώρου. Έχω ένα τέτοιο μεγάλο φραγμό. Εντάξει, αντίστοιχα λοιπόν έτσι εδώ. Ενώ αντίστοιχα αν έχω μια ορθή πόλωση, τότε η διαφορά, δηλαδή εδώ πέρα θα έχω θα είναι VBI συν την ανάστροφη πόλωση, συν VR, ενώ εδώ πέρα θα έχω μια πολύ ένα μικρό φραγμό δυναμικού, που θα είναι αντίστοιχα πάντα, επί VBI VA. Εντάξει. Άρα δηλαδή για να δούμε από εκεί πέρα τις αναλύσεις, τι έχουμε να κάνουμε βασικά. Καταλάβω το σβήσα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά, δεν τα προλαβαίνουμε σήμερα έτσι κι αλλιώς. Θα δούμε ότι θα δουλέψουμε ακριβώς σαν να είχαμε μία επαφή P+N, για να μπορούμε να υπολογίσουμε αντίστοιχα πόσο είναι αυτό το W, ποιο είναι το πεδίο που εφαρμόζεται, πόσο είναι αυτό το πεδίο που εφαρμόζεται κλπ. Εντάξει. Προφανώς τώρα βέβαια, αν είχαμε επαφή μετάλλου με αγωγό τύπου P, τότε αντίστοιχα οι τύποι θα ήταν, ξέρω εγώ, το FB, είδαμε λοιπόν το FB πριν έκανε το FM-χ, ενώ τώρα θα έχω ένα φραγμό σότια αντίστοιχα, που θα έχει να κάνει με το εG μείον το FM-χ. Λοιπόν, θέλετε να ρωτήσετε κάτι πριν, τώρα δεν ξέρω, βλέπω ότι πέρασε και η ώρα, πώς έχετε άλλα μαθήματα. Να κάνω μια παρατήρηση. Είδαμε αυτή τη φορά λοιπόν ότι έχω από τον ημιαγωγό τύπου N με βάση αυτά που είπαμε ως τώρα. Ξεχνιέμαι και νομίζω ότι θα πάω στην προηγούμενη διαφάνεια, συγγνώμη. Είδαμε λοιπόν ότι είχαμε τον ημιαγωγό και είχαμε ηλεκτρόνια που πηγαίνουν από τον ημιαγωγό στο μέταλλο. Και αντίστοιχα μπορεί να έχω ηλεκτρόνια που να πάνε από το μέταλλο στον ημιαγωγό, αν μπορεί να περάσουν το φραγμό Σότκι. Βασικά τι είδαμε, ότι έχω επαφή μετάλλου ημιαγωγού και αυτά που πηγαίνουν και έρχονται τι είναι? Ηλεκτρόνια. Είναι ηλεκτρόνια. Τα οποία βασικά είναι, και επειδή έλεγα πια ότι ήταν ηλεκτρόνια και στις δύο φορές, είναι βασικά αυτό που λέμε οι φορείς πλειονότητας. Δηλαδή, δεν έχω οπές που πηγαίνουν στον ημιαγωγό τύπου N. Οπές δεν υπάρχουν. Άρα, βασικά, έχω ένα μηχανισμό ρεύματος που οφείλεται σε φορείς πλειονότητας. Και ένα είδος μόνο φορέα, ας το πούμε έτσι. Εντάξει. Στην ορθή πόλωση, λοιπόν, τα ηλεκτρόνια του ημιαγωγού βλέπουν πιο μικρό φραγμό δυναμικού και πηγαίνουν προς το μέταλλο. Αντίστοιχα, το μέταλλο βλέπει το φραγμό. Ποιο φραγμό βλέπει? Σε επαφή Σότκι. Σε επαφή το φραγμό Σότκι, αντίστοιχα. Το φραγμό Σότκι. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε πώς θα βάλουμε κάποιες εξισώσεις και θα δούμε ότι πλέον αυτή τη στιγμή δεν έχω διάχυση εδώ πέρα. Δεν έχω δύο είδη φορέων, έχω ένα είδος φορέα και θα δούμε ότι η επαφή, η μεταφορά των φορέων γίνεται με θερμονική επαφή φορέων πλειονότητας. Δηλαδή έχω μια πολύ σημαντική διαφορά ότι στη ΜΕΜΠΙ1 επαφή είχα διάχυση φορέων μειονότητας στην κάθε περιοχή. Εντάξει. Εδώ πέρα θα δούμε ότι το ρεύμα οφείλεται σε θερμονική εκπομπή φορέων πλειονότητας. Εντάξει, θα το πούμε αναλυτικά στη συνέχεια.
Αυτό που μας μένει όμως είναι ότι ανάλογα με τα χαρακτηριστικά, δηλαδή με το έργο εξόδου που έχει κάθε μέταλλο και κάθε ημιαγωγός, ανάλογα με τις προσδείξεις που έχει, μπορώ κάλλιστα η επαφή μετάλλου ημιαγωγού να είναι ομική, δηλαδή να έχει μια μικρή αντίσταση, να ακολουθεί το νόμο του Ωμ, να μην υπάρχει ανόρθωση, ή ανορθωτική που ονομάζεται δίωδος Σότκι. Έγινε κατανοητό? Έχουμε κάποια ερώτηση? Θέλετε κάτι να πείτε? Λοιπόν, θα σας ανεβάσω ασκήσεις για τα προηγούμενα που δεν τις ανέβασα επειδή ήταν από Τρίτη ως Πέμπτη, για την επόμενη εβδομάδα τέλος πάντων. Θα συνεχίσουμε Τρίτη και να δούμε τις υπόλοιπες σχέσεις για να μπορούμε να υπολογίσουμε και τα χαρακτηριστικά των διόδων Σότκι. Δεν σας άκουσα δυνατά? Ναι, τώρα ακούω. Ναι, τώρα το ακούω καλά, ναι. Και δύο ρε παιδί, τζιλίσαμε τις προηγούμενες. Ναι, ναι, το είδα το email ότι μου το έστειλες. Απλώς το email μου το έστειλες μετά που τις λύσαμε. Ναι, δεν μπορώ να δεχτώ ασκήσεις μετά που τις λύσαμε. Δηλαδή οι ασκήσεις το όριό τους είναι μέχρι να λυθούν. Εντάξει, δεν έχει όμως ζήτημα. Εντάξει, μπορεί να λύσει τις επόμενες. Αλλά γενικά, εντάξει, υπάρχει ένα όριο στις ασκήσεις να λυθούν. Όταν τις λύσουμε στο μάθημα δεν έχει να τις στείλετε μετά. Εντάξει. Okay. Να είστε καλά. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Η προθεσμία για αυτές που θα βάλετε τώρα, πότε θα είναι? Αυτό την Τρίτη θα είναι. Γίνεται να τη βάλετε Παρασκευή, γιατί γράφουμε πρόοδο τη Δευτέρα για να προλάβουμε όσοι γράφουμε να κάνουμε τις ασκήσεις, αν γίνεται. Εντάξει, θα το κάνουμε. Ωραία. Την Τρίτη θα συνεχίσουμε παρακάτω θεωρητικά και θα βάλουμε τα ασκήσεις γιατί. Εντάξει, οκ. Δεχτώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Ωραία. Εγώ θέλω να ρωτήσω για την εξεταστική, επειδή βγήκε πρόγραμμα. Ναι, αυτό, ναι, ναι. Θα δώσω. Δυνατά, δεν σε ακούσω. Για το πότε... Ναι, τώρα σε ακούω. Δεν το ξέρω αυτό. Μπορείτε να το αποφασίσετε. Βασικά, εγώ δεν έχω και ούτε και ο Γαδέλης, νομίζω ότι δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα με τις ημερομηνίες. Ούτε ξέρουμε βέβαια βασικά τι μελγενέστε που λένε με τις συνθήκες που είμαστε. Μπορείτε εσείς όμως τώρα που έχετε, έτσι είστε και ηλεκτρονικά και μπορείτε να επικοινωνείτε, να διαλέξετε μεταξύ σας ημερομηνία. Και εντάξει, ελπίζω ότι δεν θα έχουμε κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα με τις ημερομηνίες αυτές. Μπορείτε να το συζητήσετε μεταξύ σας για να δείτε τι σας βολεύει. Συνήθως δεν συμφωνείτε. Αλλά τέλος πάντων, καταρχήν, εγώ τουλάχιστον δεν έχω κανένα πρόβλημα και δεν ξέρω. Θα το συζητήσω με τον κύριο Γαρτέλη με ημερομηνίες. Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, θα το δούμε δηλαδή. Εντάξει. Εξάλλου έχουμε και όλο το Γενάρη ακόμα να τσακωνόμαστε. Εγώ ήθελα να παρακαλέσω, επειδή έχω αεροπορικά εισιτήρια για να έρθω Αθήνα για τις εξετάσεις, απλά να το ξέρω σύντομα, γιατί γίνονται πολύ ακριβά κάποια στιγμή. Ναι, εγώ ευχαρίστως, αλλά πρέπει να αποφασίσετε εσείς μεταξύ σας. Πώς να το κάνετε γρήγορα, δεν έχω πρόβλημα να το... Θέλετε να μας πείτε εσείς κάποιες πιθανές ημερομηνίες να έχουμε και εμείς να διαλέξουμε? Αφού μιλήσετε προφανώς με τον κύριο Γαρδέλη και εμείς ανάλογα θα αποφασίσουμε. Οκ, εντάξει, ωραία. Θα μιλήσω και θα σας πω την επόμενη φορά. Η περίοδος αρχίζει 8, πώς είπατε, 8... Είπατε πριν. Ναι, 8 Φεβρουαρίου ξεκινάει. Ωραία. Εντάξει, να το κάνουμε έτσι, ναι. Δεν μπορώ να σας πω τώρα αυτή τη στιγμή ημερομηνία μετά από 2 μήνες. Ναι, προφανώς. Ναι, θα το συζητήσω με τον κύριο Γαρδιέλη, γιατί απλώς αυτό που λαμβάνουμε υπόψη μας είναι αν κάποιες ημερομηνίες μπορεί να έχουμε
κάποια υποχρέωση, ας πούμε. Αν και τώρα τα ταξίδια έχουν κοπεί γενικά, αλλά λέμε. Εντάξει, οπότε θα το συζητήσουμε. Εντάξει, ευχαρίστως. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Η εξέταση θα είναι διαζώσεις, έτσι? Παιδιά, δεν το ξέρω να σας πω. Κανείς δεν ξέρει πλέον τι θα είναι. Με βάση τα στοιχεία που είχαμε μέχρι τώρα ήταν διαζώσεις. Τώρα άμα το κλείσουν 3 μήνες μέχρι το Πάσχα, δεν μπορεί να γίνει διαζώσεις προφανώς. Αυτά θα τα δούμε, αυτό θα σας πω. Το πρόγραμμα υποθέτω ότι βγήκε καταρχήν και αυτή την πτυχιακή που χάθηκε για να ενημερωθούν ότι θα γίνει τέλος πάντων, αν γίνει τέλος πάντων διαζώσεις, πώς θα γίνει δεν ξέρω καθόλου. Γι' αυτό βγήκε τόσο εγκαίρος. Τα υπόλοιπα δεν τα ξέρουμε έτσι κι αλλιώς. Βλέποντας και κάνοντας. Αν έχουμε ανοίξει θα είναι διαζώσεις. Αν δεν έχουμε ανοίξει προφανώς θα είναι εξ αποστάσεως. Δεν ξέρω, σας λέω ότι σκέφτομαι αυτό με αυτήν την έννοια. Αν κάποιος έχει άλλη πληροφόρηση, θα μας ενημερώσει και εμάς που λένε. Βασικά αυτό έλεγε και η ανακοίνωση, ότι αν είναι επιτρεπτό θα γίνει διαζώσεις, ενώ αν όχι θα γίνει εξ αποστάσεως. Αυτό σου λέω. Το έλεγε το ίδιο το πρόγραμμα πάνω-πάνω. Ξέρω, δεν ξέρω κάτι παραπάνω, αυτό θέλω να σας πω. Και βασικά νομίζω δεν ξέρει κανείς, γιατί τα πράγματα που σπάνε είναι δύσκολα. Οπότε, εμείς προφανώς μπορούμε να αποφασίσουμε μια ημερομηνία βέβαια. Και από εκεί και πέρα, δεν το σκεκάνοντας. Θα μιλήσω με τον κύριο Καρδέλη να δω αν υπάρχει κάποιο θέμα ή κάτι τέτοιο και αντίστοιχα το βλέπουμε. Μπορείτε και εσείς καταρχήν να ξεκινήσετε μια συζήτηση μεταξύ σας, να δείτε, ξέρω, αν κάπου συγκλίνεται. Στο τέλος μπορούμε να κάνουμε βέβαια και κλήρωση κανονική, με 2 ημερομηνίες, ας το πούμε έτσι, και η πλειοψηφία, μάλλον να προτείνετε 2 ημερομηνίες, 3 και αντίστοιχα να ψηφίσετε ποιος θέλει ποια. Εντάξει, το συζητάμε τέλος πάντων. Εντάξει. Θέλουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε. Με ακούτε, θέλουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε. Ναι, ωραία. Ωραία, αφού δεν θέλει κανείς. Λοιπόν, άρα σας χαιρετώ. Καλό Σαββατοκύριακο. Και Καλό Σαββατοκύριακο. ραντεβού την Τρίτη το απόγευμα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο, γεια σας. Γεια σας.